Λοιπόν, νιώθω πραγματικά συγκινημένος που βρίσκομαι εδώ, σε μια μεγάλη προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά του Alien Footwear. Μια προσπάθεια που ξεκινάει με πολύ μεγάλο μεράκι, με αποτελούμενο από μια ομάδα που είναι αποφασισμένη να καταβάλει και κόπο και χρήμα για να φτάσει και να μεγαλώσει και να κάνει τα παιδιά της επίθεσης κοινωνίας και καλύτερους ανθρώπους πρώτα απ' όλα, αλλά και καλούς αθλητές. Αυτό που έχω εγώ να υποσχεθώ σαν Άρης είναι ότι αυτή την προσπάθεια δεν θα νιώσουν ποτέ μόνοι τους. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Άρη της Θεσσαλονίκης που είναι εδώ σήμερα με το παιδικό του τμήμα, με μια επίλεκτη ομάδα. Η παρουσία τους είναι ιδιαίτερη τιμή για μας και μας δίνει τεράστιο κουράγιο και δύναμη για να συνεχίσουμε στη συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τα παιδιά του Άρη που χάρη σε αυτά απόψε λοιπόν να ακολουθήσουμε αυτή τη δεκαετία. Όσον αφορά την κοινωνική, θα έχω να μπορέσουμε λίγο, διότι μετά από 5 χρόνια που θα ταγώσουμε, θα είμαστε υποχρεωμένοι να σας αποκλείσουμε για να πάμε στην Ευρωλίγα. Σας ευχαριστούμε. Εύχομαι κάθε επιτυχία, ευχαριστώ και όλους σας. Καλή συνέχεια, καλό αγώνα και εμείς σαν δημοσιογραφίες θα είμαστε πάντα δίπλα. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και να τιμήσουμε την παρουσία του εδώ σήμερα, γιατί είναι ιδιαίτερη τιμή που στο ξαναείπαμε και για μας και για τα παιδιά και για όλους που μου άρεσε να βρεθούν σήμερα εδώ, τον αντιπρόεδρο της Άρης, κύριο Δημήτρη Παπακυριάκου. Για μας ιδιαίτερη τιμή που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Αγαπητέ Πρόεδρε, δεν ξέρω αν θα το ξεπεράσαμε, το έχουμε και τελειά αυτό που έχουμε από καρδιάς μέσα από αυτήν την ομάδα να βγουν αρκετοί επιστήμονες, υπέροχοι οικογενειάρχες και μετάφραστες. Να είστε καλά. Εμείς υποσχόμαστε ότι θα είμαστε